Και φωνάζει τώρα η Αριανή για τον Καλόπουλο. Η εύκολη να πούμε κριτική, μας έσφαξε ο Καλόπουλος. Τι σε έφτιαξε ο Καλόπουλος? Έδωσε ένα πέναλτι το οποίο είναι αμφισβητούμενο. Άλλος το δίνει, άλλος δεν το δίνει. Εγώ σου κάνω την εξής ερώτηση, κύριε. Είμαι παίκτης του τείχους και χτυπάει ο άλλος το φάουλ. Ποιος το χτύπησε? Ο Γκαρσία το χτύπησε. Ο Γκαρσία το χτύπησε. Και μου γυρνάει τον κόλο. Έτσι. Μου γυρνάει τον κόλο και με κάνει το χέρι έτσι. Πας στη μάχη ρε και γυρνάς τον κόλο. Δηλαδή φαντάσου ένα πυγμάχο που παίζει μπουνιές, ξέρω εγώ, σκύβει, κάνει ράνι, πάει του τη ρίξει ο άλλος και να κάνει έτσι. Να γυρίσει τον κόλο. Πού πας ρε Νέτο? Πού πας ρε Νετούλη? Πάει γυρνάει τον κόλο, σαν την αδερφή. Θα πάει να κάνει πρωινό στο Μέγκα. Γυρνάει τον κόλο. Γυρνάει τον κόλο, Νέτο. Σηκώνει το χέρι. Πέναλτι. Πάει κάνει το μάγκα μετά. Ο Τζαγκός του δώσει ένα μπάτσο τον Νέτο, του φύγει η μύτη. Χτυπάει φάουλ ο άλλος, το βάζει τείχος. Το βάζει τείχος. Απίστευτο είναι. Και στάνει η Αριανή το φταίει ο Καλόπουλος. Δεν τραβάτε τα παπάρια σας ρε. Που φταίει ο Καλόπουλος. Πέναλτι έδωσα. Πέναλτι. Τι πλάκα έχετε ρε. Μικρούλιδες. Τι λίγοι που είστε. Και αν δεν σηκωθεί το τείχος, ξέρω εγώ, το μόνο που μπορείς να πιάσεις είναι τα παπάρια σου εκείνη την ώρα. Στο τείχος οι άντρες πιάνουν τα παπάρια τους. Γιατί μην μπορεί να φύγει μπάλα με 80 χιλιόμετρα την ώρα και να σου φύγει κανένα αρχίδι. Αυτή είναι η αλήθεια. Το να φας τη μούρη στη μύτη, πάγαμε μπουνιές, κλωτσιές, χτυπήματα, γωνιές. Και δεν παίζαμε μπάλα, σε φασαρίες. Ανοίξαμε κεφάλια, μας ανοίξαν κεφάλια. Ο παίκτης λοιπόν, τα χέρια, τα βάζει στα μουτράκια. Ο Νέτο, μη χαλάσει η μόστρα. Τα βάζει εδώ, στους όρχες. Και στο πιπί και στο πουλί, για να μην έχει κανένα πρόβλημα. Και έτσι είναι. Και δεν είναι τυχαίο που πιάνουν τους όρχες οι ποδοσφαιριστές. Μπορεί η μπάλα με την ταχύτητα που θα φύγει να χάσει τον όρχη σου. Χάσει τη μύτη σου. Χρόνο στα 37, οι προσαγωγοί κατεβήκαν μέχρι τα γόνατα. Έτσι είναι. Ο Χαβίτο εκεί με το δόντι απ' έξω το offside, τον τρώει ο Λίνο. Πού πάρε Χαβίτο? Πάντως σημαντικό, έβαλε ο Άρης μετά από 5 χρόνια γκολ. Αυτό είναι θετικό. Γράψτε το στην ιστορία. Πλάκα έχετε. Μα έχετε πλάκα. Και φταίει ο Καλόπουλος. Γιατί έδωσε πέναλτι. Και εγώ πέναλτι θα δίνα. Όταν βλέπω στη μάχη το στρατιώτη. Γυρίζεις. Πού γυρίζεις ρε? Πού γυρίζεις ρε Νέτο? Δεν φας την μπάλα στην πάπα. Και τι έγινε? Με γυρνάει, κάνει και το χέρι. Το έδωσε ο Καλόπουλος. Γιατί να μην το δώσει? Και ποιος λέει εμένα ότι αν με χτυπούσε στο χέρι δεν θα ήταν πέναλτι? Ότι δεν θα μπαίνει μπάλα μέσα. Αντί να πείτε τον Νέτο, πού πας ρε Φλόρε μες στη μάχη? Πού πας ρε Καρδερίνα μες στη ζούγκλα? Πού πας? Πού πας μες στη ζούγκλα βρε, ασβέ? Πού πας? Μου γυρνάς στον κόλο. Θα περάσουν να πούμε δύσκολες μέρες και δύσκολες ώρες. Τι θέλει αυτός εκεί? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός ρε? Τι είναι αυτός ρε? Τι δεν ξέρεις ρε? Πώς μπήκε αυτός εδώ μέσα? Τι είναι αυτός? Πώς τον μπήκε? Τι μπήκε? Τι σουλατσάρει αυτός εδώ μέσα? Τι είναι αυτός και πώς μπήκε εδώ μέσα? Τι είναι αυτός? Τι αρωτήσεις? Και αν βάλει καμιά βόμβα και αν βάλει κανένα όπλο, πώς το βάζεις μέσα αυτόν? Δεν είναι για μένα. Το Δημήτρη, τελείωσε. Άντε, μην μπαίνει ο καθένας εδώ μέσα. Φυλάκια δεν έχουμε, αυτά δεν έχουμε. Μπει κανένας παλαβός. Έτσι είναι, κλείστε τις πόρτες. Κατεβαίνει να πούμε ποιος είναι ο άλλος 1,85 και έχετε ο άλλος να μαρκάρει τώρα στα στημένα. Κάλβο 1,60. Χαβίτο 1,70. Κόκκι 1,77. Βάλανε τον Κρασιάν 1,69. Να αυτοί εδώ ρε. Αυτοί αν πάνε σε ένα παλιό σπίτι δεκαετίας του 50 δεν μπορούν να ανάψουν το φως γιατί είναι ψηλά ο διακόπτης. Μα είναι ψηλά ο διακόπτης. Σοβαρά μιλάς. Τι αν πάνε να χέσουν σε τουαλέτα να πούμε από τις παλιές που είχαν οι γιαγιάδες μας, τους απόπατους που είναι, αν μας τραβοπάτησουν θα πέσουν μέσα, θα τους χάσουμε. Θα ψάχνουμε να τους βρούμε με τη βεντούζα. Πού είναι ρε αυτός θα λες? Πάει να χέσει ο Κάλβος σε καμιά τέτοια τουαλέτα τουρκική να πούμε. Από αυτές τις παλιές που είχαν τον απόπατο που λέγανε. Οι παλιοί ξέρουν δεκαετία 50, 40, 60 κτλ. Πάει στραβοπατήσει λίγο, πάει να πέσει κάτω.
Πού πάω γκρασιά να χέσει τέτοια τουαλέτα, γλίστρισε, έφυγε μέσα. Πά, παίζε με αυτού μπάλα, ντέρμπι ρε. Και έχει και τον άλλον, τον Τζαγκό που κάνει και το μάγκα. Πώ τον κάνει το μάγκα αυτό ο Νέτο, πού στηρίζεται και κάνει και το μάγκα να πούμε και τα λοιπά και διαμαρτύρεται. Πάει και με γυρίζει. Γυρίζει σαν την μπαλαρίνα. Δεν θα σε δώσει πέναλτι. Θα σε χαρίσει. Και εγώ θα το δίνα. Μου γυρνά στον κόλλο σε ντέρμπι. Τιμωρείσαι. Τιμωρείσαι, κύριε. Αυτό να το κάνει, να πούμε, σε καιρό πολέμου. Ο ίδιος ο λοχαγός θα πάρει το όπλο, θα σου δώσει δύο ανάμεσα στα μάτια μία, θα φοβηθεί στον πόλεμο. Ποιος φοβάται κάτι σπίτι του. Και είχε και τον Κούπερ εκεί, το σκελετό να πούμε. Έκανε και εκεί τα καραγκιόζλικα. Στο 3-0 και στο 4-0 έδινε εντολές. Τι δίνεις ρε μπαγάσα εντολές στο 3-0, τι να γίνει 3-3. Πάει το μάτς 3-4-0, ο Κούπερ λέει στον πάγκο, λέει δεν κάθισε λέει στον πάγκο. Σώπα ρε φίλε, τρόμαξα.